πώς λειτουργεί η έβρεση του κενού στο Terra Gold LR200. Το μηχάνημα το έχω πάνω μου, θα το συναρμολογήσω μπροστά σας. Συναρμολογείται αμέσως σε 10 δευτερόλεπτα. Βιδώνουμε τη χειρολαβή και κουμπώνουμε τις δύο κεραίες. Κάνουμε ένα τεστ μπαταρίας να δούμε αν είναι γεμάτες. Βλέπουμε ότι είναι εντάξει. Από το κόκκινο κουμπί ανοίγουμε το μηχάνημα και επιλέγουμε το cavity. Εδώ. Ευαισθησία τη βάζουμε περίπου όπως είναι εδώ στη μέση που βλέπουμε. Καθόμαστε χαλαροί, τα πόδια κάτω, το χέρι να κουμπάει στο σώμα μας, παράλληλα προς το έδαφος και κρατάμε το μηχάνημα με μια πολύ ελαφριά κρίση προς τα μπροστά. Και τώρα αρχίζει το μηχάνημα και ψάχνει. Βλέπουμε ότι έχει κλειδώσει κάποιο στόχο σε αυτό ακριβώς εδώ η κατεύθυνση. Βάζουμε να κοιτάξει αλλού. Βλέπουμε ότι το σήμα του κενού από αυτή την κατεύθυνση είναι δυνατό. Οπότε σε αυτή την περίπτωση, για να δούμε τα υπόλοιπα εδώ κενά, μειώνουμε την ευαισθησία. Το βάλαμε περίπου στο τρίτο LED, στο πράσινο. Ξανακάνουμε την ίδια διαδικασία. Κλειδώνει πάλι προς αυτή την κατεύθυνση και δεν μας αφήνει να κάνουμε τεστ στο μηχάνημα. Για να δούμε πάλι εδώ από εδώ μεριά. Είναι πολύ δυνατό το σήμα. Οπότε μειώνουμε και άλλο την ευαισθησία. Το βάζουμε στο 1, στο πρώτο μπλε LED. Ωραία, δεν το πιάνει πλέον. Οπότε μπορούμε να δούμε εδώ ένα σπήλαιο που υπάρχει, τι αντιδράσεις θα έχει το μηχάνημα. Το σπήλαιο το έχει βρει το μηχάνημα, είναι υπάρχον σπήλαιο και μας δείχνει το πλάτος της σύραγγας. Αυτές οι κινήσεις που κάνει σημαίνει ότι από εκεί ξεκινάει και μέχρι εδώ φτάνει. Και όλο αυτό εδώ πέρα υπάρχει ένα κενό. Γι' αυτό πιάνει το μηχάνημα και κάνει αυτή την κίνηση. Και εδώ μέσα υπάρχει κενό. Τώρα θα πάμε προς τα εκεί για να δούμε πώς ακριβώς λειτουργεί ο ανιχνευτής. Έχουμε φτάσει στο σημείο που έχουμε το σπήλαιο. Το σπήλαιο είναι γνωστό. Απλά ήρθαμε από την πάνω μεριά, δεν ξέρουμε πού ακριβώς βρίσκεται αυτή τη στιγμή. Θα μας το πει το μηχάνημα. Κρατάμε τον ανιχνευτή, πάλι έχουμε στο πρώτο LED για να μην μας επηρεάζει το κενό που βρήκαμε στην προσεκίνητη κατεύθυνση. Πιστεύουμε ότι είναι κάπου κατά εδώ. Θέλουμε να βρούμε τα τυχώματα του σπηλαίου, που είναι ακριβώς το σπήλαιο, πόσο μεγάλο είναι κτλ. Κρατάμε πάλι τον ανιχνευτή και περιμένουμε να μας δείξει την κίνηση. Μας δείχνει ότι το κενό είναι από εκεί μέχρι εκεί τη μεριά. Προχωράμε προς αυτή την κατεύθυνση. Είδαμε τώρα ότι η κίνηση αρχίζει και πλαταίνει. Ανοίγει δηλαδή η γωνία. Τώρα έχει ανοίξει τελείως κάθετη γωνία. Σημαίνει ότι σε αυτό το σημείο που πατάω ξεκινάει η σύραγγα, μπορούμε να πούμε, από εδώ που είναι το κενό. Μπαίνουμε μέσα στη σύραγγα, από πάνω ακριβώς, και βλέπουμε την γνωστή ένδειξη ότι είμαστε ακριβώς πάνω από το κενό. Αν κάνουμε ένα βήμα πιο πίσω και βγούμε έξω από το κενό,
ξεκινάει και μας δίνει ότι το κενό βρίσκεται μπροστά μας από εκείνο το σημείο μέχρι εδώ. Τώρα ξέρουμε πού ακριβώς βρίσκεται, θέλουμε να δούμε πού ακριβώς φτάνει από εκείνο το σημείο και αν προχωράει. Από πάνω είμαστε πάλι. Πάλι είμαστε από πάνω. Εδώ που πατάω, περίπου πιστεύω εδώ πέρα ακριβώς είναι το τείχομα. Δεν περνάει δηλαδή άλλο προς τα κάτω. Είμαστε έξω, οπότε μας δίνει ότι το κενό είναι πίσω μας. Αν μπούμε σε αυτό το σημείο, μας δείχνει ότι είμαστε από κάτω, μας υπάρχει κενό. Ερχόμαστε προς αυτή την κατεύθυνση να βρούμε τα υπόλοιπα τυχώματα. Λοιπόν, περίπου υπολογίσαμε ότι ξεκινάει από αυτό το σημείο, σταματάει εδώ και είναι περίπου μια έτσι σαν γαλαρία, σαν στοά αυτό το κομμάτι ευθεία. Μπορούμε να πάμε τώρα προς τα δω και να δούμε πού ακριβώς είναι. Το σπήλαιο είπαμε ότι είναι γνωστό και βλέπουμε τις αντιδράσεις του ανιχνευτή ακριβώς από πάνω του. Δεν γνωρίζουμε πού ακριβώς βρίσκεται τοπογραφικά, μας το δείχνει όμως ο ανιχνευτής. Ξεκινάμε πάλι την ανίχνευση και οδεύουμε προς την αρχή του σπηλαίου. Βάλαμε πάλι τον ανιχνευτή. Και μας δείχνει ότι είναι από εκεί μέχρι πέρα, σε αυτή τη γωνία. Ανεβαίνουμε λίγο προς τα πάνω. Τώρα βρισκόμαστε εντός, δηλαδή ακριβώς από πάνω από το σπήλαιο, μέσα στο κενό του σπηλαίου. Προχωράμε κι άλλο. Έχουμε βγει έξω. Δηλαδή από κάτω μας τώρα δεν υπάρχει κενό, το κενό είναι εδώ πέρα όπως δείχνει ο ανιχνευτής σε αυτό το κομμάτι. Η στοά είναι ευθεία, όπως μας το δείχνει. Αν μπούμε μέσα στο κενό, είναι η γνωστή ένδειξη ότι γυρνάει γύρω-γύρω. Προχωράμε προς αυτή την κατεύθυνση για να βρούμε την είσοδο του σπηλαίου. Κάνουμε και ένα τεστ εδώ. Βρισκόμαστε ακριβώς από πάνω. Προχωράμε προς το ρέμα. Έχουμε φτάσει στο σημείο κοντά στο ρέμα που είναι η είσοδος του σπηλαίου. Είμαστε ακριβώς από πάνω, όπως και μπορείτε να δείτε.